Υποτονική φαίνεται να είναι η κίνηση των πολιτών στην αγορά καπάνι της Θεσσαλονίκης λίγες μέρες πριν από το Πάσχα. Ειδικά, όπως τονίζουν οι κρεοπόλες που έχουν την τιμητική τους αυτή την περίοδο, οι αγορές είναι αρκετά μειωμένες σε σχέση με πέρσι, αφού η ακρίβεια έχει τσακίσει τους καταναλωτές. Πολύ χαμηλή, υποτονική. Θα δούμε αύριο. Αυτοί που έρχονται τι ζητάνε κυρίως? Αρνιά κατσίκια, λίγο ακριβά, λίγο φθηνά. Αν μπορούμε να κάνουμε κανένα σκόντο. Δυστυχώς, έτσι είναι τα πράγματα. Υπάρχει κρίση. Τι να πω, στο Μοσχάρι, στο Χοιρινό ζητάνε, τρώνε. Οι αύξησες τιμές του ρεύματος έχουν επηρεάσει, φαντάζομαι. Πάρα πολύ. Τα μαγαζιά θα κλείσουν έτσι άμα πάνε και πληρώνουν 2.000 το δίμηνο ρεύμα, το κάθε μαγαζί. Τι να πληρώσει, το ενίκιο, τους υπαλλήλους? Υπάρχει. Ο κόσμος τι ζητάει κυρίως? Αυτά που είναι για τις εποχές, αρνιά, κατσίκια, σκοταριές, αντεργές. Οι τιμές είναι. Τώρα αυτή τη στιγμή το κατσικάκι έχει 11 ευρώ. Τι σκοταριές έχουν 7 ευρώ, τα ντεράκια 5,5. Γενικώς η κίνηση όμως λίγο υπάρχει, έτσι? Υπάρχει σε νορμάλ, όχι αυξημένη πολύ, σε νορμάλ, σε φυσιολογικά επίπεδα. Υπάρχει κίνηση? Πολύ χαμηλή. Ο κόσμος τι αγοράζει κυρίως? Ο κόσμος αγοράζει λίγο αρνάκι, λίγο κατσικάκι, αλλά περισσότερα χοιρινά. Φέτος το Πάσχα, από ό,τι φαίνεται, δεν θα τιμηθεί το έθιμο με τον Οβελία, καθώς η τιμή του διαμορφώνεται στα 14 ευρώ το κιλό, αυξημένη κατά 20% σε σχέση με πέρσι.